Λοιπόν, ένα τραγούδι που εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Φαντάζομαι σε όλους. Ωραία σαν πήρα ένα γκά. Το ξέρεις? Μας το πει ο Πάτερ. Ωραίο. Και το πώς. Αϊτερούσα η παπάδια σέρνει λίδα, άριαρη ζημιά. Σέρνει λίδα, άριαρη ζημιά, δέντρα, δέντρα ξεριζωμένα, σέρνει και μια. Αϊτερούσα η παπάδια σέρνει και μια αγλικομιλιά. Σέρνει και μια αγλικομιλιά, τα μήλα φορτωμένη κι ανάμεσα. Αϊτερούσα η παπάδια κι ανάμεσα ας τους κλόνους της. Κι ανάμεσα στους κλόνους της για αδέρφια καλιασμένα κι αηδέστε τα. Αϊτερούσα η παπάδια, για είδεστε τα ακακομοιρά. Εμένα η μάνα με στείλε να μάξω μανουσάκια. Μόσχος και γαριφαλάκια, μανουσάκια, μανουσάκια, όμορφα μου κοριτσάκια. Και πήγα και τα μάζεψα και τα κάνα ματσάκια. Μανουσάκια, μανουσάκια, μόσχος και γαριφαλάκια, μανουσάκια, μανουσάκια, όμορφα μου κοριτσάκια. Στην αγορά τα πουλήσα και πήρα δυο τσαμπράκια. Μανουσάκια, μανουσάκια, μόσχος και γαριφαλάκια, μανουσάκια, μανουσάκια, όμορφα μου κοριτσάκια. Και τι τον έχεις τον παπά που κάθεται κοντά σου. Ωραία μανου
μπράβο. Τώρα πάνω από το βλέπει. Λοιπόν, πηγαίνοντας για το τέλος, θα πούμε ένα τελευταίο τραγούδι για να τελειώσουμε. Να σας παρουσιάσουμε την ορχήστρα. Αυτούς τους σπουδαίους μουσικούς που όλοι λένε και οι καλύτερα γνωρίζοντες επιβεβαιώνουν ότι είναι εξαιρετικοί ένας έκαστος εξ αυτών. Και πάμε να σας πούμε για τον Παναγιώτη Πλαστήρα που είναι στο κλαρίνο. 5 κόρες. Και ο Μανώλης Κότορος στο βιολί. Λαούτο κιθάρα, ο κύριος Κώστας Μίτσιος. Η κυρία Λουκία Βαλάς στο σαντούρι. Τα κρουστά, ο Ανδρέας Παπάς. Εμένα με το είπανε. Πάμε. Πάτε, τελειώσουμε έτσι. Θέλετε. Βέβαια. Το έχει εκεί. Λάλη.
Κάπου εδώ τελειώσαμε για απόψε. Περάσαμε χάλια όπως ήταν αναμενόμενο. Αντιλαμβάνεστε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χαιρετισμούς σε όλους τους Έλληνες και κυρίως τους εκτός Ελλάδας, όπως είπαμε, που ξέρουμε ότι πιο πολλοί από εμάς συγκινείστε ακούγοντας αυτά τα τραγούδια του τόπου σας. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε όλους τους παρισταμένους εδώ, τους καλλιτέχνες, τους χορευτές. Εξαιρετικά ευχαριστούμε τον Πατριάρχη, όπως τον αποκαλούν όλοι, τον Πέτρο Λούκα, τον Χαλκιά. Όλους εσάς. Τις κοπέλες και τα παλικάρια από το Αττικό Κέντρο Χορού που χόρεψαν. Μπράβο σας, παιδιά. Ευχαριστούμε. Την Ένωση Υπηρωτών Αγίου Δημητρίου, το Κούγκι. Τους τριλικούς κουρίτες του Παπακομανόλη. Τρίτη γενιά. Και το χορευτικό Πόντιο Μήλων Ξέρα. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Πατέρα Χρήστο, να είστε γερός και δυνατός πάντα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Επίσης και εσύ. Να είστε καλά. Ο Θεός να μας έχει όλους καλά. Όλοι να είστε καλά. Καλή νύχτα σε ευχές και ευλογίες. Ήλο μου κοκκίνο, ροϊδοδαμένο. Στο χώρο